Κάτσε, μίλα. Τι της έχεις κάνει? Το πνεύμα που σκορπάει τα λεφτά. Το πνεύμα που σκορπάει τα λεφτά. Πόσοι από εσάς σκορπάτε τα λεφτά σας και δεν το ξέρετε? Τι της έχεις κάνει? Την έχω καταστρέψει. Με ποιον τρόπο? Δεν πιάνει λεφτά στα χέρια, ούτε πρόκειται να πιάσει. Ποτέ. Γιατί δεν πιάνει λεφτά? Γιατί εγώ τα σκορπάω πριν να έρθουνε. Δεν τα αφήνω να έρθουνε. Γιατί δεν θες να έρθουν τα λεφτά στα χέρια της? Γιατί δεν πρέπει να έχει λεφτά. Δεν πρέπει να έχει λεφτά. Όχι. Γιατί άμα θα έχει λεφτά, τι θα κάνει δηλαδή? Είναι καλή και θα γίνει πολύ καλή. Τα έχει δουλειά. Τα είναι καλά. Δεν τα είναι καλά. Δεν είναι φτωχή. Τα ζητάει. Θα τη φτάσω να ζητάει λεφτά από όλους. Θες να την κάνεις ζητιάνα? Τα ζητάει, ναι. Να ζητάει λεφτά. Τα ζητάει λεφτά. Δεν τα έχει ποτέ. Γιατί θες να το κάνεις αυτό στη ζωή της? Τι σου έχει κάνει αυτή η γυναίκα? Γιατί έδινε πάρα πολλά λεφτά στη σατανά. Και αυτός με έστειλε να μην δει ποτέ λεφτά στα χέρια της. Ποτέ. Με ποιον άλλον τρόπο καταστρέψεις τη ζωή της? Δεν έχει δουλειά. Δεν πρόκειται ποτέ αυτή να πιάσει δουλειά. Ποιος την έκανε να μην πιάνει δουλειά? Εγώ διώχνω. Εσύ διώχνεις τις δουλειές. Τα πάντα. Τα πάντα. Και πώς μπήκες μέσα της? Πήρα λεφτά δανεικά. Με έστειλε ο σατανάς και πήρα λεφτά δανεικά. Και έτσι μπήκα μέσα της. Τώρα, διάβολο, ήρθε η ώρα σου να φύγεις. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω από αυτήν! Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού! Φωτιά του Αγίου Πνεύματος! Σ' όλο σου το σώμα! Έξω από αυτήν στο όνομα του Ιησού Χριστού! Έξω! Έξω! Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Είσαι ελεύθερη. Τι κάνεις? Γιατί? Τι σου συνέβη? Τι έγινε? Δεν θυμάσαι τι έγινε? Όχι. Ήθελες να παίξουμε box. Τι? Να παίξουμε box. Ποτέ δεν έχω παίξει box. Ο Ιησούς Χριστός σε ελευθέρωσε. Αυτό το πνεύμα που σε έκανε να σκορπάς τα λεφτά σου και να μην βρίσκεις δουλειά, ο Ιησούς Χριστός το έχει βγάλει έξω, είσαι ελεύθερη. Δόξα στο Κύριο, δόξα. Δόξα στο Ιησού Χριστό. Εμμάνουελ! Εμμάνουελ!